χρόνια, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Δεν συνεχίζω άλλο, φτάνει, δεν είμαι και καλύτερη φωνή. Καλή χρονιά λοιπόν σε όλους. Εύχομαι το 2019 να είναι μια υπέροχη χρονιά. Ξεκινάμε τέλεια με γιορτινό φόντο, γιατί θα είναι και το τελευταίο μας λογικά γιορτινό φόντο σε βίντεο. Ε, ναι, φτάνει πια. Και όπως έτσι έφτιαξα λίγο το μαλλί, έφτιαξα το μακιγιάζ μου, πάω μέσα να ντυθώ, βρε τι να βάλω. Με την πιτζάμα λέω θα μείνω για να είμαι και πιο άνετη και να είναι πιο χουχουλιάρικα. Έφτιαξα και το τσάι μου γιατί σήμερα είμαι και άρρωστη, ξύπνησα άρρωστη, αλλά επειδή είχα πάρα πολύ καλή διάθεση για να κάνω βίντεο, λέω δεν πειράζει, και άρρωστη που είσαι, θα το κάνεις στο βίντεο. Και έτσι είμαι εδώ και σήμερα θα δούμε τα αγαπημένα μου πράγματα για το 2018, είτε είναι καλλιτικά, είτε είναι στιγμές, είτε είναι τραγούδια. Όλο και κάτι θα είναι από αυτά, οπότε πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω με καλλιτικά, θα σας τα περνάω λίγο γρήγορα γιατί λίγο πολύ στα προηγούμενα μου βίντεο όλο και κάτι έχετε δει. Πάμε στο αγαπημένο μου make-up που είναι από Yves Saint Laurent, είναι αυτό εδώ, είναι το All Hours. Είναι το πιο αγαπημένο make-up της χρονιάς, το είχα βάλει και στο γάμο μου, οπότε λογικό να υπάρχει σήμερα στα αγαπημένα. Βέβαια, τις τελευταίες μέρες δοκιμάζω και ένα από Fenty Beauty, το οποίο μπορώ να πω ότι ίσως μου αρέσει και ένα τσικ καλύτερα από αυτό, θα το δούμε όμως στη συνέχεια, γιατί λίγους μήνες τώρα το χρησιμοποιώ. Οπότε, σαν best make-up για το 2018, βάζω αυτό εδώ από YSL. Είναι λατρεμένο, αγαπημένο, πάρα πολύ ωραίο. Αφήνει ματ, καλύπτει τέλεια. Αυτό φοράω σήμερα. Σας τα έχω φορέσει και όλα αυτά που έχω αγαπήσει για να τα βλέπετε. Πάμε κατευθείαν στο κραγιόν της χρονιάς, όπου είναι από Sephora, από την σειρά Cream Lip Stain. Είναι το νούμερο 06, αυτό που φοράω και σήμερα. Βέβαια, στο κέντρο έχω βάλει και τις NYX, ένα έτσι πιο. Με λάμψη, Ελλάδα μου έρχεται τώρα και μπορώ να σας πω ότι καθίστε όμως γιατί θα με ρωτήσετε σίγουρα και δεν θα μπορώ να σας απαντήσω, θα μου πείτε ποιο είναι αυτό. Δεν το έβαλα στα αγαπημένα μου και το έχω χίλιο χρησιμοποιήσει. Πού είναι ρε παιδιά, τέλος πάντων θα σας το γράψω κάπου εδώ. Αυτό έχω βάλει στο κέντρο και αυτό στα... σε όλο το μήκος των χιλιών, τι να πω δεν ξέρω. Είναι πολύ ωραία απόχρωση, τη φορούσα και αυτή στο γάμο μου. Μ' αρέσει πάρα πολύ, θα έχετε δει σε πολλά αγαπημένα, σε πολλά βίντεο, σε διάφορα ιστορίες στο Instagram που σας έχω πει ότι το 06 μου αρέσει πάρα πολύ από Sephora. Πάμε κατευθείαν στο αγαπημένο ρουζ, το οποίο είναι ένα ρουζ το οποίο δεν το έχω πολύ ακούσει, ούτε από ξένες, ούτε από Ελληνίδες. Νομίζω πως λίγο το έχουμε παρεξηγήσει και είναι ένα super ρουζ, αυτό φοράω και σήμερα. Είναι το Hervana από Benefit, είναι απίστευτο, δείτε εδώ μέσα. Έχει πολλά χρώματα, αυτό μου αρέσει στα ρούζ. Δεν θέλω να είναι μία απόχρωση, θέλω να είναι μπόλικα, έτσι να μπλέκονται για να δίνουν πιο γλυκό αποτέλεσμα. Αυτό νομίζω εγώ τουλάχιστον. Αυτό εδώ είναι από τα καλύτερα ρούζ που έχω βάλει ποτέ μου. Το έχω λατρέψει. Σίγουρα εγώ δεν θα το επέλεγα. Αν δηλαδή ήμουν στο stand της Benefit και το έβλεπα, δεν θα πήγαινα να το πάρω. Και επειδή μου το έστειλε το κορίτσι και λέω κάτσε να το δοκιμάσω και το έχω λατρέψει. Από τη μέρα που μου ήρθε, νομίζω έχει έρθει αρχές καλοκαιριού. Νομίζω ήταν αρχές καλοκαιριού. Δεν έχω βάλει άλλο ρούχο στο πρόσωπό μου. Θα παραμείνουμε στην Benefit και άλλο ένα προϊόν που έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ μέσα στο 2018 και 2017. Είναι το Goof Proof Brow Pencil. Να το, είναι αυτό εδώ. Με αυτό βάφω τα φρύδια μου. Βέβαια πηγαίνω στο corner της Benefit και μου κάνουν το σχηματισμό. Τα βάφω κιόλα εκεί, μου κάνουν μια μνημόνιμη βαφή. Και μετά για να τα γεμίσω χρησιμοποιώ Goof Proof. Από τη μία έχει το προϊόν που βάφεις τα φρύδια σου και από την άλλη έχει το βουρτσάκι που τα χτενίζεις για πιο ωραίο αποτέλεσμα, είναι τέλειο σταθερό και έχω πετύχει και ακριβώς το χρώμα μου, είναι η απόχρωση 3 σε εμένα. Πάμε τώρα στις σκιές, τώρα για τις σκιές θα σας δείξω μια παλέτα που κακώς σας την δείχνω διότι ήταν περιορισμένη σε έκδοση και πλέον δεν βγαίνει, δεν ξέρω αν αργότερα θα ξαναβγεί ή αν θα βγει με κάποια άλλη ονομασία. Τέλος πάντων είναι από Urban Decay Back Talk Nutty. Καταρχάς είναι μια παλέτα που μπορείς άνετα να την πάρεις μαζί σου στα ταξίδια. Γιατί έχει, αφήστε να το ανοίξουμε, πέρα από ένα τεράστιο καθρέφτη, δείτε εδώ τι γίνεται. Απ' τη μία την πλευρά και highlighter, σου έχει δύο αποχρώσεις να διαλέξεις και ρούζ, πάλι δύο αποχρώσεις να διαλέξεις. Αυτή την πλευρά, για να είμαι ειλικρινής, δεν την έχω πολύ χρησιμοποιήσει, πάρα πολύ λίγο. Αλλά την από εδώ την πλευρά, όπου είναι αυτές οι τέλειες καταπληκτικές σκιές, δείτε εδώ. Δείτε αποχρώσεις, νομίζω πως οποιοδήποτε να έβλεπε και να με ξέρει καλά θα καταλάβαινε ότι αυτή την παλέτα θα τη λατρέψω. Και μάλιστα σε ένα event που είχα πάει με την Urban Decay, ήταν εκεί πέρα ο make-up artist της Urban Decay και μου λέει έρχεται μία παλέτα την οποία είμαι σίγουρος ότι θα τη λατρέψεις, είναι καθαρά για σένα. Και λέω wow, για να λέει έτσι θα έχει πολλές ροζ αποχρώσεις και όντως είχε ροζ αποχρώσεις και είναι τέλεια. Έχει ακριβώς τα χρώματα που θέλω να βάζω. Ροζ στο κινητό βλέφαρο, στην κόμχη να βάζω έτσι πιο σκουρόχρωμα, καφέ.
Είναι θεϊκή, είναι θεϊκή. Μακάρι να ξαναέβγαινε ή έστω κάποιες από αυτές τις αποχρώσεις, γιατί κάποιες από αυτές μου αρέσουν πάρα πολύ. Τη μόνη που δεν έχω χρησιμοποιήσει πολύ είναι αυτή εδώ. Όλες τις άλλες εδώ τις έχω πολύ χρησιμοποιήσει, ειδικά αυτή εδώ. Την έχω λιώσει. Ήθελα σε αυτό το βίντεο να βάλω και μια μάσκαρα, αλλά μέσα στο 2018 συνειδητοποίησα ότι δεν είχα κάποια μάσκαρα που να τη χρησιμοποιώ και να λέω ότι γιατί τελείωσε αυτή η μάσκαρα. Ήθελα να έχει κι άλλο. Υπήρξαν κάποιες, αλλά. Όχι, δεν ήθελα να βάλω. Ήθελα να βάλω σε αυτό το βίντεο μόνο προϊόντα τα οποία πραγματικά τα λάτρεψα και τα πολύ χρησιμοποίησα μέσα στη χρονιά και μάσκαρα δεν είχα. Δεν είχα. Βέβαια αυτό το διάστημα έχω σε travel size συσκευασίες δύο μασκάρα τις οποίες τις χρησιμοποιώ και προσπαθώ λίγο να καταλάβω ποια είναι καλύτερη από την άλλη έτσι ώστε να πάω να την αγοράσω και έχω λίγο μπερδευτεί γιατί είναι και δύο super αλλά δεν έβαλα καμιά από τις δύο γιατί θέλω να είμαι σίγουρη για αυτό που θα σας πω. Η μία είναι η Better Than Sex από Too Faced την οποία τη χρησιμοποιούσα και πριν κάμποσα χρόνια και είχα ξεχάσει. Και χρησιμοποιώ και την κόκκινη από NARS, πώς την λένε τώρα, μου διαφεύγει, τέλος πάντων θα σας το γράψω κάπου. Και το αγαπημένο μου άρωμα για τη φετινή χρονιά ήταν το Chloé, το οποίο πρέπει να λέγεται Chloé, με έχετε ρωτήσει πάρα πολλές. Δεν βλέπω άλλη ονομασία, Chloé, τέλος πάντων. Αυτή είναι η συσκευασία, δεν νομίζω πως θα έχει άλλη ίδια, μπορεί να έχει παρόμοιες αλλά ακριβώς την ίδια, δεν νομίζω, με διαφορετικό άρωμα. Είναι από τα πιο ωραία αρώματα που έχω βάλει ποτέ. Είναι τόσο δροσερό, τόσο λουλουδάτο, τόσο ανάλαφρο, τόσο κοριτσίστικο, μου αρέσει πάρα πολύ. Πάρα πολύ και ήταν και το άρωμα που έβαλα την ημέρα του γάμου μου. Τέλος με προϊόντα, σταματάω εδώ, δεν συνεχίζω άλλο με αυτά. Πάμε τώρα να μιλήσουμε λίγο για αγαπημένα πράγματα άσχετα. Το πρώτο που θα πω σαν αγαπημένο είναι η κερατίνη που έχω κάνει άπειρες φορές στα μαλλιά μου. Νομίζω πως ο κλάδωνας μας βάζει ναρκωτικές ουσίες μέσα στην κερατίνη για να μας γλυκαίνει και να πηγαίνουμε να ξανακάνουμε. Έλα, φυσικά και αστείευομαι. Απλά είναι τόσο ωραία να βγαίνεις από το μπάνιο και απλά να στεγνώνεις τα μαλλιά σου και να είναι ίσια, χωρίς φριζάρισμα, χωρίς τίποτα που για μένα είναι καταπληκτικό. Σας το προτείνω να πάτε να το κάνετε. Άλλο ένα πολύ αγαπημένο πράγμα που έκανα μέσα στο 2018, βέβαια ήταν στο τέλος του 2018, αλλά επειδή το έκανα μέσα σε εκείνη τη χρονιά, θέλω να σας το πω γιατί είναι ο καθαρισμός που έκανα με τους κρυστάλλους στην κυρία Τζούμα, στο πρόσωπό μου. Τι τέλεια! Τις πρώτες μέρες, να σας πω την αλήθεια, μέχρι να ξεφλουδίσω και να βγει το καθαρό το δέρμα, έλεγα εντάξει, γιατί μου έλεγαν όλες ότι είναι τόσο ωραίο. Και μόλις έφυγε το ξεφλούδισμα και είδα το πρόσωπό μου, ξύπνησα ένα πρωί, κοιτιέμαι στον καθρέφτη. Δεν είχα καθόλου πετσούλες που ξεφλουδίζεις και λέω τη φάση, ήταν το πρόσωπό μου τόσο λαμπερό, τόσο ωραίο. Παρόλο που έκανα και αυτές τις μέρες με το vlog μας που κουραζόμουν, κοιμόμουν αργά, ήταν τόσο ανανεωμένο το πρόσωπό μου, τόσο λαμπερό. Την καταχάρηκα αυτή τη διαδικασία. Πονάει ελάχιστα, δηλαδή με ρωτάτε πάρα πολύ αν πονάει ή όχι. Αντέχει το πόνος. Δηλαδή, εγώ που πονάω με το παραμικρό, διπλώνομαι στα δύο, πέφτω κάτω, δεν αντέχω με τον πόνο. Αυτό το άντεξα. Δεν είχα κανένα πρόβλημα. Οπότε, αυτές τις δύο τις διαδικασίες σας τις συνιστώ. Είτε κερατίνη, είτε να πάτε να κάνετε ένα καθαρισμό προσώπου. Είναι το καλύτερο δώρο που θα μπορούσατε να κάνετε στον εαυτό σας. Πάμε τώρα στις πιο αγαπημένες στιγμές για το 2018 και δεν θα μπορούσαν μάλλον να ήταν άλλες. Η πρώτη που ήταν αρχές του χρόνου, το Φεβρουάριο, που ήταν η πρώτη σιγά μου που μου είχε κάνει ο Κανάκης στο Παρίσι, όπου είναι και το αγαπημένο ταξίδι της χρονιάς. Μέσα στο 2018, δόξα τω Θεώ, έκανα πάρα πολλά ταξίδια και είμαι πάρα πολύ ευγνώμων γι' αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και τις εταιρείες όπου πήγα δύο ταξίδια, αλλά και τον εαυτό μου και τον σύζυγό μου που καταφέραμε να κάνουμε κάποια ταξίδια που θέλαμε, γιατί πήγα. Πήγα και Παρίσι. Πήγα και Βρυξέλλες, πήγα και Τίνο, πήγα Σκιάθο, πήγα σε τρία νησιά το καλοκαίρι, πήγα... πού πήγα ρε παιδιά, κόλλησα, πήγα στην Ηρακλία, πήγα στα Κουφονίσια, πήγα και στην Σχοινούς απέναντι, Σχοινούσανε, καλά τα λέω. Δόξα τω Θεώ, ήταν πάρα πολύ καλά φέτος. Ήταν μια χρονιά γεμάτη με ταξίδια και μου άρεσε πάρα πολύ. Ήθελα πολύ να κάνω κάποια ταξίδια και πριν το γάμο, γιατί αύριο μεθαύριο θα έρθει ένα μωρό. Δεν θα είναι τα πράγματα τόσο εύκολα, νομίζω, δεν ξέρω. Μπορεί και να είναι και εύκολα να μπορείς να πάρεις το μωρό σου και να πας ένα ταξίδι. Θα το δούμε, δεν ξέρω. Επίσης, αφού το έφερε η κουβέντα αυτό, θέλω να σας πω ένα τεράστιο ευχαριστώ που με ρωτάτε αν είμαι έγκυος. Μαρινέλη, μου φαίνεσαι ότι είσαι έγκυος. Μπορεί να πάχει να τώρα με τις γιορτές, ρε παιδί μου. Έφαγα λίγο παραπάνω, αλλά όχι, δεν είμαι έγκυος, παιδιά. Είμαι και διάθετη κιόλας αυτές τις μέρες. Αλλά πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είμαι όμως έγκυος. Όταν έρθει εκείνη η ώρα και όλα είναι καλά, θα σας το ανακοινώσω. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην σας το πω και να σας το κρύψω. Δεν γίνεται ξαφνικά να σας εμφανίσω ένα μωρό δίπλα μου. Όχι, σε καμία περίπτωση.
Και η δεύτερη πάρα πολύ αγαπημένη χρονιά, λοιπόν, για να μην πουλιλογούμε, το 2000, όχι χρονιά, στιγμή, μέσα στο 2018, ήταν ο γάμος μας, όπου ήταν υπέροχα, πέρασε τέλεια, μου άρεσε πάρα πολύ, ήταν όλα πως τα είχα ονειρευτεί. Καλά, νομίζω πως αυτά η κάθε νύφη τα λέει, ότι ήταν η πιο ονειρική τη στιγμή, ότι ήταν όπως τα είχε φανταστεί. Εντάξει, λίγο πολύ όλες τα ίδια λέμε και οι φίλες μου τα ίδια μου λένε και εγώ τα ίδια τους λέω. Okay. Πάντως αυτές ήταν οι πιο αγαπημένες μου στιγμές, ήταν πάρα πολύ ωραία. Μου άρεσε και ο γάμος και η πρόταση γάμου. Τι καλά. Και επίσης θα πω και το αγαπημένο μου τραγούδι για τη χρονιά που μας πέρασε, όπου είχα αρκετά, θα είδατε στο Instagram ότι με αρκετά τραγουδάκια ακολούσα μέσα στην χρονιά, αλλά αυτό που άκουσα περισσότερο τη χρονιά που μας πέρασαν και τώρα το έχω βαρεθεί και ούτε να τα ακούω, δεν θέλω, ήταν το «Σε λόσο». Κλασικά. Νομίζω ότι όσοι με ακολουθείτε στο Instagram σίγουρα θα είχατε καταλάβει την αδυναμία μου σε αυτό. Και αυτά. Γενικότερα το 2018 για μένα ήταν μια πολύ καλή χρονιά. Θα ξανακάνω το σταυρό μου, γιατί δεν θέλω και να το ματιάσω. Αυτού σκορδά. Μην το ματιάσω. Ελπίζω και το 2019 να είναι μια καλή χρονιά. Να έχω την υγεία μου βασικά και εγώ και η οικογένειά μου. Αυτό εύχομαι και τα άλλα τα βλέπουμε. Σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα έξω. Έχω τραβήξει την κουρτίνα μέχρι τέρμα. Το λες και χιονόνερο αυτό που ρίχνει. Νομίζω πως αν πέσει λίγο η θερμοκρασία, λίγο, όχι πολύ, θα δούμε και χιόνι. Αρνιακού έπρεπε να με λένε στο επίθετο, νομίζω. Αυτό ήταν το βίντεο. Θέλω όμως πριν φύγετε να μου γράψετε από κάτω τι βίντεο θέλετε να δείτε μέσα στο 2019. Γράψτε μου. Μαρινέλη, θέλω να δω αυτό, αυτό και αυτό. Γράψτε μου, ρε παιδί μου, μια λίστα. Τι θέλετε να δείτε. Και τα περισσότερα όσο μαζευτούν κάτω από εδώ, δηλαδή αν 10 κοπέλες, ας πούμε, πουν το ίδιο βίντεο, θα κάνω αυτό. Θα προσπαθήσω τουλάχιστον να το κάνω αν μπορώ κιόλας, γιατί κάποια πράγματα μερικές φορές δεν γίνονται που μου ζητάτε. Αλλά θα προσπαθήσω. Εύχομαι πάλι ολόψυχα η νέα χρονιά να σας φέρει ό,τι έχετε μέσα στην καρδιά σας και τοποθείτε πάρα πολύ, να σας έρθει απλόχια. Εμείς θα τα πούμε πάλι σύντομα με επόμενο βιντεάκι. Μέχρι τότε να περνάτε υπέροχα και να ζείτε την κάθε στιγμή. Φιλάκια πάρα πολλά. Γεια σας.